Έσχος, έσχος, αλητεία, αλητεία, αλητεία. Ευτυχώς που υπήρχε άνθρωπος δικός μου και μας έστειλε το φαξ, και, γιατί είναι αυτοί, ας κάνουν, και μου έστειλε το φαξ με το οποίο έστειλα και επαλήθευσα. Φασισμός, έσχος, εσχρή, το διάολο θα πάρουνε. Είναι εσχρή και ανήθικοι. Και αν κάποιοι νοιάζεστε, δεν με νοιάζει. Σας λυπάμαι, είστε ζώα αν νοιάζεστε. Ο λαός έχει αφηνιάσει στον δρόμο να βγούμε όλοι ενάντια στους βρωμερούς, να τους πάρει ο διάολος όλους. Να καταλάβουν όλοι τι βρωμεροί είναι αυτοί οι δυο. Βρωμόσκυλα, βρωμόσκυλα, καρκίνος να τους πιάσει. Όλους. Μεταφέρτε αυτές τις σκηνές ίσως σε κάποιους που δεν βλέπουν. Πέστε τους την αλήθεια. Εγώ ζητώ από το Θεό να πεθάνουν και οι δυο τους. Είναι έσχος, αν υπάρχει Θεός, να πεθάνουν και οι δυο τους. Δεν έχει το δικαίωμα. Είναι εσχροί τα δυο χούφταλα. Οι δυο γερουσίες. Τους είδατε. Είδατε πόσο εσχροί και φασίστες είναι και οι δυο τους. Θα τους πάρει ο διάολος όλους. Όλους ο διάολος. Ο Θεός καλείται να στείλει καρκίνο. 0 οι ώρες τους. Να πεθάνουνε. Πρώτη φορά ζητώ από το Θεό να με ακούσει. Να πεθάνουν οι προδότες. Φασισμός, προδοσία, εσχροί και δυο. Εσχροί και δυο, κυρίες και κύριοι. Αναμετρέται η ηθική με την ανηθικότητα. Αναμετρέται το δίκαιο με το άδικο. Να πάνε στο διάλο όλοι. Φίδια, φίδια. Το λέω με όλη μου την καρδιά. Να στείλει ο Θεός καρκίνο και στους δυο και σε όλους τους τα σόγια. Περάσανε από τις απειλές στα εγκλήματα. Στα 80 τους χρόνια. Οι αλήτες. Οι αλήτες. Να καρκίνος, καρκίνος. Θεέ μου, εάν έχεις απάνω, αν είσαι εκεί που είσαι, να πεθάνουνε και οι δυο τώρα μόνο και μόνο για να τιμωρηθούν οι εσχροί, οι φασίστες. Αλητεία, έσχος, έσχος. Ο λιμούργα το σπίτι τους να κλείσει και όλα τους τα ζώγια να πεθάνουν από καρκίνο. Ποτέ δεν έκανα κατάρα. Την κάνω προδότες, ξεφτύλες, οι απατεώνες, οι ξεφτυλισμένοι. Να κλείσει ο Θεός τη ζωή τους. Να τελειώνουν εδώ να πάθουνε καρκίνο, γιατί είναι εσχροί και δυο. Ο λαός θα αντιδράσει για να κάνουμε τον τάφο των ανάνδρων υποκειμένων. Καρκίνος, να πεθάνουνε. Πρόκειται για σαβούρα και για ξεφτυλισμένους. Να πεθάνουν οι δυο γέροι. Έσχος, έσχος. Και ίσως ο Θεός τους έχει στείλει και τον καρκίνο και ο πιο πριν, και ίσως δεν αντέξουν οι παλιόγεροι. Οι παλιόγεροι. Και αυτοί είναι βρωμεροί όλοι. Όλοι βρωμεροί και βρυσάθλοι. Ήταν το ηφαίστειο της λαϊκής οργής που διώχνει τους ανήθικους και εσχρούς να μπορέσουν να συνεχίσουν τις απάτες.